Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε το Vegan Festival. Με τα χρόνια, όλο και περισσότερος κόσμος επιλέγει μη ζωικά, μη γαλακτοκομικά προϊόντα και σε αυτόν τον τρόπο ζωής έχει απόλυτο σύμμαχο το ευλογημένο. Για μένα πλανήτη σημαίνει σπίτι. Είναι το σπίτι μας. Για μένα πλανήτης είναι ζωή, είναι δημιουργικότητα, είναι αγάπη και τα πάντα. Ο βιγκανισμός για μένα είναι τρόπος ζωής. Είναι ένα κίνημα κοινωνικής δικαιοσύνης και ένας τρόπος ζωής. Να αγαπάς τον πλησίον σου, να νοιάζεσαι. Ο σεβασμός και η αλληλεγγύη απέναντι σε όλα τα άλλα πλάσματα τα οποία δεν είναι άνθρωποι. Αχ, το ευλογημένο, δεν ξέρω ποιο είναι το αγαπημένο μου προϊόν. Έχει πολλά, η αλήθεια είναι. Το 3 mix τριμμένο. 3 mix. Το vegan cheddar, Λιώνει συγκλονιστικά. το ρόφημα αμυγδάλου το χρησιμοποιώ όλη την ώρα.